Διότι, αγαπητοί μου. Βέβαια, μόρφη να το πλάνω, άλλο αυτό. Μα έτσι, να το πω πιο άντρικά δηλαδή. Πανελίστρια. Έχουμε όχι μία, όχι δύο, αλλά τρεις φωτογράφους. Την Αθανασία Παπαδοπούλου, τη Μερόπη Μήτρου και την Κορνηλία Σιδηρά. Καλησπέρα, κορίτσια. Καλησπέρα και σε εσάς. Καταρχήν, συγχαρητήρια για την σημερινή σας έκθεση φωτογραφίας, καθώς είναι τα εγγένεια και προτρέπουμε όλο τον κόσμο να έρθει να θαυμάσει τη δουλειά σας. Θα έχουμε δυνατότητα να δούμε σε λίγο και κάποια από τα πλάνα, σε κάποια από τα πλάνα μάλλον. Να πούμε πως η έκθεση φωτογραφίας ονομάζεται Memento και θα καταλάβετε για ποιο λόγο ακριβώς, καθώς συνδέεται με την ελληνική εταιρεία νόσου Αλτσχάιμερ και συγγενών διαταραχών, υπό την υποστήριξη της οποίας τελείται, αλλά και του Υπουργείου Πολιτισμού, Αθλητισμού και ενά της εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων. Αθανασία, θέλεις να ξεκινήσεις σιγά σιγά να μας ξεφύγεις την ιστορία? Ναι, ωραία. Να σας πούμε πώς προκύψαμε, πώς φτάσαμε ως εδώ. Ξεκινήσαμε ένα ταξίδι στις Ινδίες πριν από 2 χρόνια. Σε αυτά τα 2 χρόνια έχουμε επισκεφθεί 3 φορές τις Ινδίες και ο σκοπός ήταν καθαρά φωτογραφικός. Εκεί μας προέκυψαν διάφορα πράγματα. Προέκυψε μια πολύ σημαντική έκθεση στο παλάτι της Ουνταϊπούρ το Μάρτιο, 11 Μαρτίου του 2013. Πριν από 6 μήνες ακριβώς δηλαδή. Ναι, πριν από 6 μήνες ακριβώς. Και με αφορμή όλο αυτό έπεσε στα χέρια της εταιρείας Alzheimer ο κατάλογος, ένα μικρό λεύκωμα που είχε γίνει με αφορμή αυτή την έκθεση. Εκεί συνδέθηκε ο τίτλος που είναι Memento. Σημαίνει μνήμη, ενθύμιο. Μου θυμίζει την ταινία το Memento. Ναι, έχουμε μια μικρή ιστοριούλα πίσω από αυτό. Να τη δείτε όλοι, είναι καταπληκτική ταινία. Ναι, και ξεκινώντας λοιπόν από αυτό, αρχίσαμε μια συνεργασία. Μας υποστηρίξανε πολύ θερμά η εταιρεία, γιατί ό,τι κουβαλάει ο άνθρωπος είναι η μνήμη. Και η νόσος χτυπάει αυτό ακριβώς το πράγμα, τη μνήμη. Οπότε συνδέσαμε εκείνη το σκοπό τους, εμείς το να φέρουμε ό,τι είχαμε σαν ενθύμιο από την Ινδία και να το δείξουμε στους συμπολίτες μας. Με τη βοήθεια βέβαια του υποστήριξης του Υπουργείου. Και όλες φωτογραφίες είναι από εκεί, έτσι. Βλέπουμε εικόνες από μια φοβερή χώρα. Πρέπει να είναι τρομερή εμπειρία. Βέβαια έχετε πάει 2 ή 3 φορές, οπότε νομίζω ότι κάτι συνηθίσατε εκεί πέρα, έτσι, ναι. Πώς είναι? Πώς είναι η Ινδία? Η Ινδία είναι με... Δηλαδή τι θα δει ο κόσμος σας από τις φωτογραφίες σας? Και οικαστικά πώς είναι και... Είναι εμπειρία ζωής. Δηλαδή τι εννοώ με αυτό? Ότι πηγαίνοντας σε μια τέτοια χώρα ανατρέπονται όλα όσα ξέρεις, όλα όσα έχεις μάθει και έχεις μεγαλώσει εδώ πέρα που ζεις. Γιατί έχει εντελώς διαφορετικά ήθη, έθιμα, τρόπο ζωής. Οπότε όλα αυτά τα βρήκαμε μπροστά μας πηγαίνοντας εκεί. Και με αφορμή αυτό είπαμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό και να κάνουμε ένα project που θα έχει τίτλο το Memento, μνήμη. Και μπορεί να συνεχίσει να προσθέσω λίγο κάτι πριν μιλήσει η Κορνηλία. Ότι η Ινδία είναι ένας πολυφωτογραφημένος τόπος. Ναι. Δύσκολος προορισμός φωτογραφικά. Για να τον Οπότε, για να τον αποδώσεις, όχι, είναι συνηθισμένο το μάτι στο φολκλόρ. Εμείς θέλαμε να αποφύγουμε όλο αυτό το... Ναι, στους θέλαμε να αποφύγουμε το φωτογραφικά. Στο προφανές. Αυτό που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε, ναι. Το πώς φέρεις τον μήνο στο μυαλό. Σκοπός μας ήταν να αποφύγουμε ακριβώς αυτό. Με το προφανές. Το καταφέρατε? Δεν ξέρουμε αν το καταφέραμε. Θα το δείτε. Το καταφέρατε μια χαρά, γιατί βλέποντας σπασματικά τις φωτογραφίες δεν θυμίζεις τίποτα. Εντάξει, τώρα τα λουλούδια ούτως ή άλλως δεν θα μπορούσαν να θεωρούν. Όχι, αλλά έχουν πολύ το πετράδι, πολύ το. Το στοιχείο του εντυπωσιασμού. Μπόλιγουντ, ρε παιδί μου. Σου έρχεται στο μυαλό κάτι άλλο. Ενώ εσάς είναι πιο αφαιρετικές, δηλαδή είναι απογυμνωμένες οι φωτογραφίες από όλα αυτά που. Είναι εννοούνται και κάτι προσωπικό. Δηλαδή, με τα κορίτσια ταξιδεύουμε εδώ και 2 χρόνια μαζί και προσπαθήσαμε όλο αυτό να το εντάξουμε και σε ένα προσωπικό project. Όχι μόνο τη αποτύπωση απλά. Τη Ινδία ω Ινδία, αλλά και πώς το βιώνουμε εμείς μέσα. Με συγχωρείτε. Τις φωτογραφίες της έκθεσης θα τις δούμε σήμερα το βράδυ. Δεν θέλουμε. Ωραία. Οι φωτογραφίες του ταξιδιού που είναι.
Γι' αυτό θα μιλήσει η κοπελιά. Όχι, κορίτσια, να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Να μου έρθετε εδώ με τις φωτογραφίες, καταλαβαίνεις. Ξέρεις κάτι. Σου λέει ότι ξεδεύουν μαζί. Σκέψου πόσο ενδιαφέρουσες είναι αυτές τις φωτογραφίες. Τι έχουν να δείξουν. Υπάρχει υλικό. Απλά σε αυτή την κατάσταση τώρα που απευθυνόμαστε στο Μπέι Χαμά, στα Λουτρά Παράδεισος, που θα πραγματοποιηθεί η έκθεση, αποφασίσαμε να δείξουμε αυτό το συγκεκριμένο. Το οποίο project το δείξαμε στην Ινδία και το θεωρούμε. Πώς να το πω, δηλαδή δεν είναι δυνατόν να το δείξει στην Ινδία και να μην το δείξει στην πατρίδα σου. Να το δουν οι συμπολίτες. Πώς έγινε όμως εσύ που προσκάλεσαν να το δείξετε στην Ινδία? Πήγαμε χωρίς να έχουμε κάποια γνωριμία στο Ραζαστάν, στο παλάτι του Μαχαραγιά, στην Ουντάιπουρ. Υπήρχε υπεύθυνο στα οικαστικά. Δείξαμε τη δουλειά μα. Του δώσαμε και ένα βιογραφικό τη κάθε μία, τι κάνει κάθε μία. Να πούμε ότι είμαστε και οι πρώτοι καλλιτέχνες Έλληνες που εκθέτουν εκεί. Γιατί υπάρχει. Όχι σε όλη την Ινδία. Στο παλάτι το συγκεκριμένο. Ναι. Στο παλάτι το συγκεκριμένο. Δηλαδή δεν έχει φιλοξενηθεί Έλληνας ξανά εκεί. Υπάρχει ένα μεγάλο, να το πω, κόμπλεξ το λένε αυτοί, City Palace Complex. Δηλαδή έχει μέσα μουσείο, γκαλερί, τα πάντα. Εκθέτουν. Ένα συγκρότημα. Ναι, ένα συγκρότημα. Δεν θα το έλεγα ακριβώς έτσι, μουσείο. Γιατί είναι μουσείο. Έχει περίπου 5.000 επισκέπτες ημερησίως. 1.500 με 2.000. Γύρω στις 2.000 ημερησίως. Ναι. Εντάξει, σε κάθε περίπτωση, γιατί Ινδία? Ωραία ερώτηση. Αυτή είναι μεγάλη ιστορία. Θέλουμε να την ακούσουμε. Δύο λόγια. Πεθαίνουμε να τη μάθουμε. Γι' αυτό εσείς ξέρετε. Λοιπόν, θέλετε να ξεκινήσω εγώ και να συμπληρώνω κάθε μία. Πολύ ωραία. Γι' αυτό γνωρίζουμε έτσι, τη βρίσκουμε πάρα πολύ μεταξύ μας. Είμαστε φίλες, από εκεί ξεκινάνε όλα. Δηλαδή, το ταξίδι ξεκίνησε καθαρά από το μικρόβιο που άρχισε να μας μεταδίδει η Μερόπη, η οποία ήταν η πρώτη που πήγε την πρώτη χρονιά. Σας παρέσυρε, μπράβο. Και μας παρέσει. Εμένα προσωπικά με παρέσυρε στο να μπω στην διαδικασία να σκεφτώ, γιατί είχα στο μυαλό μου προορισμούς άλλους να πραγματοποιήσω, αλλά όχι άμεσα Ασία. Οπότε μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία, το δοκιμάσαμε μαζί μία φορά και στη συνέχεια είχαμε και άλλες δύο επισκέψεις. Απέναντι πολύ ωραία κορίτσια, λέμε να γίνουμε τέσσερις. Δεν ξέρω αν θα το αντέξετε. Κοίταξε, ας πω, στους δύο-τρεις ρε παιδί μου, δεν λένε, στους τρεις-τέσσερις. Ναι, άμα ξεπεράσει τους δύο μετά είναι όσο θες, δεν έχει πρόβλημα. Όχι, δεν είναι έτσι. Αν δεν είναι έτσι. Και ξεκινήσατε. Το πρωί και κοιμάσαι μέχρι την τελευταία ώρα με τον ίδιο άνθρωπο. Το πρωί μέχρι το βράδυ δεν είναι τόσο εύκολο. Προφανώς και όχι. Θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και ευτυχισμένη, γιατί εδώ και δύο χρόνια. Έχετε πάει στην Ινδία τρεις φορές τα τελευταία δύο χρόνια. Ναι, ναι. Εδώ και δύο χρόνια ταξιδεύουμε μαζί. Και αυτό το ταξίδι που ξεκινήσαμε πριν δύο χρόνια, έχω να πω ότι δεν έχει σταματήσει για μένα. Εγώ ακόμα ταξιδεύω μαζί με τα κορίτσια. Ναι, ισχύει. Ούτε και να συνεχίσετε και για την επόμενη χώρα που παρουσιάζει σε εσάς μέσα. Ναι. Ξανά μάνα. Εκεί. Λοιπόν. Όχι, που θα είχατε το ίδιο ενδιαφέρον. Έχουμε πολλά πράγματα στο μυαλό μας, αλλά νομίζω ο κύκλος της Ινδίας δεν έχει κλείσει. Ναι, η χώρα είναι μαγική. Ό,τι και να πεις για αυτή τη χώρα, εάν δεν την μυρίσεις, δεν μπορείς να καταλάβεις. Ό,τι εικόνες και αν σας φέρουμε, ό,τι τίποτα, πρέπει να πάρεις τη μυρωδιά της, να δεις εκεί τους ανθρώπους, να δεις τη διαφορά στην κουλτούρα. Εντάξει, υπάρχει και η βασική διαφορά με τη θρησκεία που για μας τους δυτικούς είναι... Αυτό είναι το ωραίο, είναι... μαθαίνεις σε άλλους πολιτισμούς και τα λοιπά. Κοιτάξτε, να πάω σε κάτι ίδιο δεν έχει ενδιαφέρον. Είναι ένα δύσκολο ταξίδι. Για μας ο στόχος ήταν φωτογραφικός. Και μπορεί να ακούγεται ωραίο και αυτά και τώρα γελάμε. Έχουμε ταλαιπωρηθεί απίστευτα. Τα ταξίδια μας κρατούσαν 1-1,5 μήνα και 2. Αυτό ήταν πιεστικό γιατί το budget ήταν αυτοχρηματοδοτούμενο όλο. Και αντιλαμβάνεστε... αντιλαμβάνεστε ότι επιλέγαμε... τα πιο φτηνά ξενοδοχεία, το πιο φτηνό φαγητό, το πιο φτηνά μέσα μαζικής μεταφοράς. Ήταν επιλογή μας να εμπλακούμε με τον κόσμο για να πάρουμε τη μυρωδιά. Αυτό που σας είπα πριν, ότι δεν είμαστε τουρίστες. Είμαστε ταξιδιώτες και φωτογράφοι. Ναι, έχει διαφορά μεγάλη. Ναι, τεράστια. Όπως τοποθετήσετε, έχει πολύ μεγάλη. Και βέβαια, ένας ταξιδιώτης θα δει καλύτερα μια χώρα, θα την γνωρίσει καλύτερα από ένα τουρίστα. Ένας τουρίστας δεν μπορεί να μην καταλάβει και τίποτα από μια χώρα, γιατί θα πάει στα ακριβά ξενοδοχεία, ειδικά στην Ινδία. Δεν θα έχει τη δυνατότητα να επιλέξει ο ίδιος πού θα μείνει. Δεν θα αναμειχθεί δηλαδή με τους ντόπιους. Όχι. Που αυτό είναι γιατί που αυτό είναι, είναι, να είναι και το θέμα της υγιεινής στην Ινδία πολύ έντονο που μπορεί να σε φέρει. Τα προβλήματα. Ναι, ναι. Γιατί όχι, εμένα είναι σίγουρη. Εμένα είναι τη γιαγιά καθ' μου.
Ο τυχερός καρπός τους είναι κάτι σαν αυτό που έχουμε εμείς στο κομποσκήνι. Προσεύχονται την ώρα που το κάνουν. Α, μάλιστα. Και αυτός θεωρείται ο τυχερός καρπός τους, οπότε... Πότε αναχωρείτε? Σύντομα. Όχι, ας το οικονόμενο. Σύντομα. Προσπαθώ να σε κανονίσω θέση. Εσύ σήμερα δεν είπα κάτι, δεν το κάνεις από καλούς. Από το ακουστικό μου τα είπα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Χωρίς να θέλουμε έτσι να προσβάλλουμε κανέναν, είναι τόσο ισχυρός ο δεσμός που έχει αναπτυχθεί μεταξύ μας. Που δεν θέλουμε άλλη. Που δεν θέλουμε άλλη. Συγγνώμη. Και πάλι φίλες θα μας λέτε. Συγγνώμη, αλλά είναι... είναι πολύ σημαντικό για μας, γιατί έχουμε το ίδιο αντικείμενο, τη φωτογραφία. Αγαπάμε το ίδιο πράγμα, έχουμε την ίδια τέχνη. Και για μας είναι δύσκολο όταν ταξιδεύουμε με ανθρώπους που δεν φωτογραφίζουν, να τους λέμε όλη την ώρα: σταματήστε, παιδιά. Θέλω χρόνο για αυτό, θέλω χρόνο για εκείνο. Μπορεί να φωτογραφίσει την Καναδά. Αυτό σε εμάς, ορίστε. Την Καναδά και μπορεί να φωτογραφίσει την Ινδία. Πώς να ξαράψει τα τρίκαλα. Υπάρχει κατανόηση. Δηλαδή, κάνουμε, προχωράμε, βρίσκει κάποια από τις τρεις ένα ενδιαφέρον θέμα που είναι μέσα στο project. Υπάρχει υπομονή και κατανόηση από τις υπόλοιπες δύο. Είναι πολύ σημαντικό. Ακριβώς, γιατί είμαστε ομότεχνες. Γιατί κάνετε την ίδια δουλειά. Ναι, είμαστε ομότεχνες. Άμα δεν κάνεις την ίδια δουλειά, δεν μπορείς τίποτα να το καταλάβεις. Mm-hmm. Έτσι είναι. Λοιπόν, σήμερα, καταρχήν. Ναι. Στις 8 η ώρα. Στο Bay Hammam, που είναι τα λιτρό παράδεισο, στην Αριστοτέλου. Στα γνωστά, ακριβώς πίσω από την στάση. Ναι, στην Αριστοτέλου. Ναι, περιμένουμε όλο τον κόσμο, βλέπετε, στο... Ψήσε, έχουμε ελπίδες, ψήσε. Ψήνω, αλλά δεν γίνεται τίποτα. Δεν μου λέτε, μέχρι πότε διαρκεί η έκθεση? Μέχρι τις 20. Μέχρι τις 20, ξέρετε, μήπως και τις ώρες λειτουργίας του Bay Hammam. Πείτε το μου, γιατί κάποιες φορές που προσπάθησα να πάω, ήταν κλειστά και ήταν περίεργο. Είναι ένα εξαιρετικό μνημείο, συγγνώμη, Κορνελία. Είναι απίθανο, οπότε είναι ένα εξαιρετικό μνημείο, είναι μια αφορμή για να επισκεφθούν ταυτόχρονα και το μνημείο, να πάρουν αυτή τη μυρωδιά από την Ινδία, μακάρι να καταφέρουμε να την αποδώσουμε με τις εικόνες, και να υποστηρίξουμε και το έργο της εταιρείας Alzheimer. Φυσικά. Λοιπόν, τι ώρας? 8 το πρωί με 6 το απόγευμα. Κορνελία, όμως δεν θυμάμαι τα χρόνια. Τρίτη με Παρασκευή 8 με 6, Σαββατοκύριακο 8 με 3 και Δευτέρα κλειστά. Δευτέρα κλειστά, κλασικά. Όπως όλα τα μουσεία. 8 με 6, Τρίτη με Παρασκευή. Μετά τις 6 το απόγευμα, δηλαδή τίποτα. Έχει το ωράριο. Σήμερα όμως. Σήμερα είναι τις 10. Σήμερα είναι τα εγγένεια. Σήμερα θα πάμε. Θα χαρούμε πολύ να σας δούμε. Πραγματικά. Να προσθέσω ότι σήμερα που είναι και τα εγγένεια θα μας συνοδεύσει και ένα μουσικό σχήμα, η Κάλμα, που είναι παραδοσιακά όργανα νέοι και γυαλί ταμπούρ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα παίξουν μόνο για σήμερα. Πολύ. Οπότε είναι ωραία εμπειρία να τη ζήσει και αυτή. Και ευχαριστούμε και όλον τον κόσμο που μας στηρίζει και μας βοηθάει. Και αν έρθει και κανένας χορηγός για τα ταξίδια, ακόμα καλύτερα. Ναι, θα ήταν πολύ σπουδαίο, θα ήταν μεγάλη βοήθεια. Θα ήθελα να πω κάτι, ότι είναι πολύ σπουδαίο για μας. Έχουμε πολλούς ανθρώπους γύρω μας, πολλούς ανθρώπους, φίλους, τις οικογένειές μας, πολύ καλούς συναδέλφους, που με ό,τι μπορεί ο καθένας βοηθάει, από ηθική στήριξη μέχρι μια πρακτική, ας πούμε, του τύπου, μια ιδέα, κάτι, και όλο αυτό είναι πολύ σημαντικό για μας. Φυσικά. Μάλιστα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Να πάτε πολύ καλά. Τι έχουμε αναφέρει για την εταιρεία νόσου Αλτσχάιμερ? Έχουμε αναφέρει την υποστήριξη και της εταιρείας και του Υπουργείου. Είναι γνωστό, γιατί έρχεται συχνά και η κυρία Τσολάκη στο σταθμό μας και τα λέμε πολύ καθημερινά. Πολύ τους ευχαριστούμε γι' αυτό. Και μπράβο σας που συνεργάζεστε. Και πάλι καλή επιτυχία.